σας καλησπερίσω. Εκ μέρους της Δημοτικής Βιβλιοθήκης Καλυβία θα σας καλησπερίσω. Για δεύτερη φορά παίρνουμε μέρος στο πρόγραμμα «Ταξίδι προς το Κέντρο Πολιτισμού Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος». Το Κέντρο Πολιτισμού Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος, για όσους το γνωρίζουν, είναι οι νέες εγκαταστάσεις της Εθνικής Λυρικής Σκηνής και της Εθνικής Βιβλιοθήκης της Ελλάδος. Σε συνεργασία μαζί τους, σήμερα έχετε έρθει εδώ για να παρακολουθήσετε όπερα της Εθνικής Λυρικής Σκηνής. Ξεκινήσαμε αυτό το πρόγραμμα από την 1η Απριλίου με την πρώτη μας δράση στο Συλλέγω Εμπειρίες για Μαθητές Δημοτικού. Συνεχίσαμε με το σεμινάριο το βιωματικό μέσα στο χώρο της βιβλιοθήκης με παιδιά τα οποία πήραν μέρος με μια ομάδα εκπαιδευτών από την ίδια την Εθνική Λυρική Σκηνή και σήμερα λοιπόν παρουσιάζεται εδώ όπερα της Βαλίτσας, η Παλιάτση του Λοκαμβάλου. Μας τιμά πάρα πολύ αυτό που γίνεται, αυτό το πρόγραμμα. Θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ το Future Library, το ίδιο το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος που με την αποκλειστική του χορηγία παρουσιάζει και δίνει βήμα σε όλα αυτά τα πράγματα που γίνονται και έρχονται και στο δικό μας τον τόπο. Εύχομαι να περάσετε μια πάρα πολύ ωραία βραδιά. Θα ήθελα να καλέσω λίγο επάνω τον κύριο Αντιπεριφερειάρχη Ανατολικής Αττικής, τον κύριο Πέτρο Φιλίππου. Καλησπέρα και από μένα. Λυδία, ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Όπως και τα παιδιά του Πνευματικού Κέντρου και της Δημοτικής Βιβλιοθήκης, δεν έχω να πω πολλά γιατί πραγματικά είναι πολύ μεγάλη προσπάθεια που κάνει το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος σε συνεργασία με την Εθνική Λυρική Σκηνή και απευθύνονται και έρχονται σε όλη την Ελλάδα, όχι μόνο εδώ. Και κάνουν κάτι πάρα πολύ καλό. Προσπαθούν να ξαναφέρουν και να κρατήσουν το βιβλίο κοντά μας που τη σημερινή ηλεκτρονική εποχή κοντεύουμε όλοι να το ξεχάσουμε. Ενημερωνόμαστε ηλεκτρονικά πλέον μέσα από το διαδίκτυο και οτιδήποτε και έχουμε ξεχάσει το διάβασμα που είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Και οι προσπάθειες αυτές που γίνονται για την ανάδειξη των βιβλίων, για την ανάδειξη των βιβλιοθηκών, κυρίως των δημοτικών βιβλιοθηκών, διότι σχεδόν σε όλη τη χώρα μας, σε κάθε Δήμο, το ότι υπάρχει ένας τέτοιος πνευματικός χώρος είναι πάρα πολύ μεγάλη υπόθεση. Και εγώ χαίρομαι πραγματικά που βλέπω και νέα παιδιά, με την Λυδία εδώ που είμαστε συνεργάτες χρόνια, εκτιμώ πάρα πολύ τη δουλειά της που είχε κάνει, να φέρει νέα παιδιά, να φτιάξει προγράμματα, να ενταχθεί, να κάνει δηλαδή κάτι δυναμικό και κάτι ζωντανό τη βιβλιοθήκη, όπως έτσι είναι και έτσι πρέπει να είναι και να μην είναι κάτι στατικό. Πραγματικά σας χαίρω όλους και για την προσπάθεια που κάνετε και για τη σημερινή βραδιά και εύχομαι να συνεχίσετε και ακόμα καλύτερα. Λοιπόν, καλή απόλα στους όλους και τώρα. Πραγματοποιείται στα Καλύβια με την καταπληκτική βοήθεια της Βιβλιοθήκης των Καλυβίων, με τη χορηγία του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος και με την παρουσία σας. Θα δείτε μια όπερα πραγματικό μέλλον και πιστεύω ότι θα σας ευχαριστήσει πάρα πολύ.
Τώρα θα ήθελα να σας παρακαλέσω να κλείσετε και τα κινητά σας τηλέφωνα και σας εύχομαι καλή θέαση. Thank you.
Ευχαριστώ.